διπλή ανησυχία και νέα αναπάντητα ερωτήματα, καθώς μετά το θεραπευτήριο χρονιών παθήσεων των Χανίων, σύρροη κρουσμάτων καταγράφεται τώρα και στη δομή χρονιών παθήσεων Λασιθίου, στον Άγιο Νικόλαο. 25 από τους 80 συνολικά περιθαλπόμενους διαγνώστηκαν θετικοί στον κορονοϊό. Όλοι οι νοσούντες είναι ασυμπτωματικοί, πλην ενός από αυτούς, ο οποίος χρειάστηκε να μεταφερθεί στη μονάδα COVID Αγίου Νικολάου. Θετικοί βρέθηκαν και 3 από τους εργαζομένους της δομής. Στη δομή ακολουθούνται όλα τα πρωτόκολλα που προβλέπονται από την πολιτεία για την αντιμετώπιση του COVID και της διασποράς. Βρίσκεται το παράρτημα ήδη από την έναρξη των κρουσμάτων σε επικοινωνία και συνεργασία με τον ΕΟΔΗ και τις αρμόδιες αρχές. Διενεργούνται δειγματοληπτικοί έλεγχοι ανατακτά χρονικά διαστήματα. Σε εξέλιξη βρίσκεται ένορκη διοικητική εξέταση, ενώ διενεργήθηκαν σήμερα επιπλέον τεστ για προληπτικούς λόγους. Θα ακολουθηθεί η διοικητική διαδικασία όπως ορίζεται από τον νόμο. Δεν παρεμβαίνουμε εμείς κάτι. Όπως ορίζει ο νόμος, θα ακολουθήσει και η ΕΔΕ την ανάλογη πορεία. Μπροστά στο νέο σκηνικό που διαμορφώνεται με αυξημένα κρούσματα στο θεραπευτήριο του Αγίου Νικολάου, έντονες είναι οι αντιδράσεις από πλευράς των συγγενών των φιλοξενούμενων για το καθεστώς κάτω από το οποίο υπήρξε η διασπορά του ιού, όταν την ίδια ώρα το επισκεπτήριο έχει ανασταλεί, όπως ισχύει για κάθε δομή κλειστής φροντίδας για ηλικιωμένους, αμαία και χρονίως πάσχοντες. Την ίδια ώρα εύλογα είναι τα ερωτηματικά που προκύπτουν, καθώς μόλις στις αρχές του Φεβρουαρίου, σύρροη που οδήγησε σε ΕΔΕ, καταγράφηκε και στην αντίστοιχη δομή των Χανίων. Είχαμε επιτρέψει στο προηγούμενο διάστημα να έχουν επαφή οι συγγενείς και μέσω άλλων πρόσφορων μεθόδων, όπως είναι το Skype, όπως είναι το Viber, να γίνονται κάποιες μίνι τηλεδιασκέψεις, ώστε να βλέπουν τους συγγενείς τους. Ευτύχημα αποτελεί πως την πλειοψηφία τους οι φιλοξενούμενοι στο θεραπευτήριο Λασιθίου είναι πλήρως εμβολιασμένοι και σε αυτή τη φάση τουλάχιστον η κατάστασή τους δεν εμπνέει ανησυχία.